ονομάζεται Enfos Solar, έχει έδρα την Καβάλα. Τα τελευταία 25 χρόνια κατασκευάζει, μελετά και συντηρεί φωτοβολταϊκά συστήματα κάθε είδους σε όλη την Ελλάδα. Το τελευταία χρόνια η εταιρεία μας, εξαιτίας της εμπειρίας ακριβώς στα φωτοβολταϊκά, στράφηκε και σε τεχνολογίες νερού, οι οποίες φυσικά σχετίζονται με τα φωτοβολταϊκά. Είμαστε αντιπρόσωποι της εταιρείας Lawrence, η οποία έχει έδρα στο Αμβούργο, των ηλιακών αντλιών, με τις οποίες μπορούμε να αντλήσουμε νερό από οποιαδήποτε πηγή, να ποτίσουμε τα χωράφια μας ή να γεμίσουμε τη δεξαμενή μας από γεώτρηση, από κάποιο πηγάδι, από οτιδήποτε. Φυσικά με μηδενικό κόστος, μόνο με ένα αρχικό κόστος επένδυσης σε κάποια μονάδα φωτοβολταϊκή σε συνδυασμό με την αντλία μας. Επίσης, τον τελευταίο χρόνο αντιπροσωπεύουμε και την εταιρεία Solar Water Solutions, η οποία είναι φιλανδική, και πάλι στην ίδια λογική διαθέτουμε ίσως τα τελείως πρωτοποριακά συστήματα αφαλάτωσης, δηλαδή παραγωγή πόσιμου νερού είτε από μη πόσιμο νερό, πηγάδι, γεώτρηση, είτε από τη θάλασσα, με σκοπό να καλύψουμε ανάγκες πόσιμου νερού, καθαρού δηλαδή νερού, είτε σε ξενοδοχεία, είτε σε βίλες ή ακόμα και σε επίπεδο κοινότητας ή δήμου.